Κύριο Μητρόπουλο, να μείνουμε λίγο σε αυτό. Μίζεσαι, αλλά εμείς ήμασταν εδώ, το την δεύτερο, ακούσαμε. Κύριε Στρατούλη, να μείνουμε λίγο σε αυτό το πρώτο, ερώτησα το μάλιστα εγώ ειδικά, γιατί πιο λογικό μου φαίνεται αυτό που λέτε εσείς. Ρώτησα εγώ ειδικά, λέω σε όλους θα χαριστούν τα χρέη και μου είπε ναι. Εγώ, εγώ δεν άκουσα τη συνέντευξη, αλλά είμαι απόλυτα πεπισμένος ότι ο Αλέξης Μητρόπουλος, που πάντα γνωρίζει αυτά τα ζητήματα, εξάλλου ο Αλέξης Μητρόπουλος, εγώ και η κυρία Κωνσταντοπούλου, είμαστε στην ομάδα παραγωγής νομοθετικού έργου του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία είχαμε επεξεργαστεί σε πρώτη φάση πριν εγκριθεί από τα συλλογικά όργανα του κόμματος την πρόταση νόμου που είχαμε καταθέσει στη Βουλή στις 4 Ιουλίου, στις 4 με συγχωρείτε, Αυγούστου του 2012, με βάση την οποία προτείναμε συσάχθεια στα κόκκινα δάνεια με βάση τα κριτήρια τα οποία σας είπα. Ακόμα και διαρρύθμιση των δανείων αυτών, ακόμα και διαγραφή σε όσους είναι αποδεδειγμένα κατά πτώρια της στόχιας και δεν μπορούν να πληρώσουν, ή για όσους είχαν τεράστιες απώλειες στα εισοδήματά τους στα 4 χρόνια του μνημονίου. Αυτός που είναι κατά πτώρια της στόχιας.